σκότωσες. Για να βρεις και εσύ το θάνατο στο ίδιο το μέρος. Είναι λοιπόν ανάγκη πάσα. Η στέγη αυτή να δει όλα τα κακά της γενιάς μας. Κι όσα ήταν ως τώρα κι όσα είναι να γίνουν. Κάσω ασφαλώς. Όσο γι' αυτό, εγώ μάντης που έξω δεν θα πέσει. Πενεύεσαι για τέχνη που δεν είναι κληρονομιά σου, πατρική. Προλάβοντας και πάει του μακροδρόμος. Τράβα! Γίνω οδηγός. Σύμπλος θα προχωρεί. Λοιπόν σου φύγω. Και να μην πεθάνεις όπως σου αρέσει εσένα. Ανάγκη, πρέπει να σου φυλάξω όλη την πίκρα. Θα πρέπει όλοι να έβρισκαν αμέσως την τιμωρία αυτή. Το θάνατο. Όσοι θέλουν να βγαίνουν έξω από τον νόμο. Κι έτσι, δεν θα ήταν πολύ κακούργοι.